bekommen gestern. Also dass Sie wissen, ich habe, jetzt weiß ich nicht wie stark morgen, aber es wird schon eine gewisse Blutung da sein. Λοιπόν, μόλις μας πήραν από την κλινική και η Αλεξάνδρα εδώ τα λέει με τους υπεύθυνους, φαντάζομαι με τη γραμματεία, την ενημερώνουν για την αυριανή επέμβαση που έχει να κάνει, τι ώρα θα πάμε, τι ώρα θα γυρίσουμε και το τι άλλο χρειάζεται. Για να δούμε τι της είπαν και τι θα μας πει. Okay, gut, dann vielen lieben Dank. Tschüss. Εσύ θα πας να τους τρελάνεις εκεί που θα πας? Πας να τους τρελάνεις? Έτσι λέω. Ανακοίνωση έκτακτο, ιατρικό, ανακοινωθέν. Πριν 2 μήνες είχα κάτι πονάκια, πήγα στην παθολόγο, με έστειλε στο χειρούργο και μου είπανε ότι πρέπει να με μπαλώσουν γιατί έχω, λέει, μία τρυπούλα κάτω από τον αφαλό, εσωτερική, η οποία είναι επικίνδυνη και περισσότερες λεπτομέρειες δεν θα πω για αυτό το θέμα. Εν πάση περιπτώσει, εμένα μου συνέβη γιατί έχω κουβαλήσει αρκετά βαριά πράγματα στη ζωή μου από μικρή ηλικία. Αυτό μου είπανε. Και σήμερα λοιπόν που λέτε παιδιά, έχουμε χειρουργείο. Βασικά έχεις την αρχή και το τέλος. Ενδιάμεσο δεν έχουμε τίποτα. Ναι, έχει το άνοιγμα και το ράψι και το πάλωμα. Έτσι. Ναι, ευτυχώς μέσα στα όργανα δεν έχουμε να μπούμε, όλα είναι στις πάνω στρώσεις. Εν πάση περιπτώσει, θα έχουμε ολική νάρκωση για πρώτη φορά στην ενήλικη ζωή μου. Να δούμε πώς θα πάει και αυτό. Είμαι περίεργη ότι θα είναι η ίδια επιτυχία με αυτή που είχε κάποτε η Αντιγόνη. Δηλαδή ήταν να λέω ωραία πράγματα μετά και να έχει ενδιαφέρον και να γελάμε παρέα. Και από εκεί και πέρα, για λίγες μέρες θα πάω στην κλινική, για λίγες ώρες θα πάω στην κλινική και μετά θα έρθει από εδώ η κυρία Αντιγόνη να με πάρει και να με φέρει στο σπίτι. Λοιπόν, από μένα τα ξαναλέμε όταν ξυπνήσω. Χειρουργείο έγινε. Πήγαμε, πήραμε την Αλεξάνδρα και τη γυρίσαμε και σπίτι. Νάτι. Νάτι. Γεια σας, γεια σας. Να το αριστούργημά μου. Είναι έτοιμο. Καινούριο. Έκανα γενικό ρεκτιφιέ, δεν είμαι για πέταμα. Βέβαια κάναμε μια στάση, πήγαμε φαρμακείο να πάρουμε παυσιπονάκια. Και... πήγαμε, πήραμε να φάει το κορίτσι. Γιατί όλος τυχαίως έξω από το φαρμακείο είχε μια καντίνα η οποία κάνει ωραιότατα ούγκρικα λάγκος που είναι έτσι σαν πιτούλες τηγανιτές με από πάνω ό,τι θέλεις. Και αυτά τα γλυκά που είναι σαν κορμός δέντρου που είναι κενά και τα γεμίζεις μέσα. Καμινάδα λέγονται. Πολύ νόστιμα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, το νόσιμο, το πολύ ωραίο είναι ακόμα από την άρκωση. Δεν έχει σταματήσει να μιλάει από την ώρα που ξύπνησε. Εδώ μου κάναν πρώτα σιγά μου μέσα στο κλινική. Τι άλλο να πω. Και ήταν και γυναίκα. Εγώ λέω να περιμένεις, να κοιμηθείς λίγο κυρία μου, ξανά. Και στη δεύτερη φορά που θα ξυπνήσεις, θα είσαι λίγο καλύτερα, θα μας τα πεις. Θα μας πεις όλο το experience. Εντάξει. Ευχαρίστως. Λοιπόν, η κοπέλα έφαγε κάτι ελαφρύ όπως καταλάβατε και το γλυκάκι της. Την δώσανε και εκεί μπρέτσελ αφού βγήκε και καφεδάκι. Θα τα πούμε μετά τις λεπτομέρειες, να ξυπνήσει λίγο καλύτερα γιατί τώρα είναι λες και έχει πιει 4 τσίπουρα. Έτσι. Θα την κανεκέψουμε λίγο.
λίγο να πέσουν οι τόνοι της. Παράλληλα βλέπουμε εμείς το βίντεο που εσείς βλέπατε την προηγούμενη εβδομάδα, γιατί είμαστε εκείνη την ημέρα, και θα τα πούμε μετά, γιατί το κορίτσι τώρα θέλει φροντίδα προδέρμου και Αντιγόνη. Κοιμάσαι? Ακόμα. Έτσι. Το κορίτσι βγήκε επιτέλους από το σπίτι. Αφήσαμε μερικές μέρες να περάσουν, να είμαστε καλύτερα και οι δύο. Η Αλεξάνδρα από την άποψη του να είναι καλύτερα, να μην πονάει τόσο και να μπορεί να περπατήσει και λίγο παραπάνω. Και εγώ από την άποψη να έχω ξελαμπικάρει λίγο από τις δουλειές και το τρέξιμο και να έχω χρόνο να καθίσουμε, να τα πούμε. Και από το δικό μου πρίξιμο λίγο, έτσι. Δεν είμαι και η πιο εύκολη ασθενής, να τα λέμε και αυτά. Δεν πειράζει, θα γίνεις οδηπόρος. Ναι. Τώρα πλέον μπορούμε να μιλήσουμε πιο εύκολα και πιο άνετα και πιο ήρεμα για την εμπειρία. Η Αλεξάνδρα θα μας πει βασικά την εμπειρία της, πώς είναι να χειρουργήσει. Εντάξει, είχες και εσύ κάποια πριν 8 χρόνια, βέβαια η δική μου ήταν εντελώς διαφορετική. Ουσιαστικά, όπως προείπα και πριν πω για το χειρουργείο, δεν ήταν κάποια ιδιαίτερη ιατρική πάθηση, κάτι στα όργανα ή οτιδήποτε, κάτι γκράντε. Απλά είχα μια τρύπα, σαν τρύπια σαμπρέλα, και έπρεπε να με μπαλώσουν, το οποίο και έγινε. Εγώ το έζησα πολύ, με πολλή αναστάτωση, πολύ άγχος και απεριόριστο φόβο. Γιατί γενικώς ως άνθρωπος είμαι πολύ αγχωτική και έχω πάρα πολλές φοβίες. Μία από αυτές ήταν η φοβία για την νάρκωση. Άλλοι είναι πιο χαλαροί σε αυτό το θέμα, εγώ δυστυχώς δεν ήμουνα, γι' αυτό και πριν το χειρουργείο ήδη ήμουνα τόσο αναστατωμένη που αναγκάστηκαν εκεί οι καλές κυρίες και ο καλός κύριος που ήταν εκεί, οι νοσοκόμοι στο χώρο, να μου βάλουν διπλό ηρεμιστικό, γιατί το πρώτο δεν έπιασε. Γενικώς ανέβαζα πάρα πολύ πίεση, ήμουνα πάρα πολύ αναστατωμένη, δεν ηρεμούσα εύκολα. Μετά έγινε και το θεϊκό ότι ξύπνια με βάλανε μέσα στο χώρο του χειρουργείου, όχι στη διαδικασία, στο χώρο, το οποίο μου έδωσε λίγο την τελική βολή, έτσι κάπως, στους φόβους μου. Το καλό είναι ότι όλοι ήταν τόσο ήρεμοι και ήσυχοι μαζί μου και με χαϊδεύανε, μου μιλούσαν απαλά, λες και ήμουν στο τρολοκομείο ένα πράγμα, έτσι. Εντάξει, δεν ήταν έτσι, έπρεπε με κάποιον τρόπο να σε ηρεμήσουν, να δεις ότι δεν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα, ότι όλα θα πάνε καλά και ότι οι άνθρωποι τη δουλειά τους την ξέρουν. Ναι, εν πάση περιπτώσει ήταν όλοι πάρα πολύ καλοί μαζί μου, συνέχεια με χαϊδεύανε στον μπράτσο, στο μάγουλο, έτσι λίγο να ηρεμώ, μιλούσαν πολύ ήσυχα. Και στο τέλος απλά με βάλαν στην νάρκωση και ηρέμησαν οι άνθρωποι από μένα για λίγη ώρα. Να σημειώσουμε εδώ βέβαια για το χρόνο πριν το χειρουργείο ότι όταν μου βάλανε το πρώτο ηρεμιστικό, που είναι έτσι σαν μισή μέθη κάπως, μάλλον την είχα ψιλοακούσει. Και εκεί που πήγε, που μου βάζε, ξέρω εγώ, η μία η νοσοκόμα, τις βελόνες και αυτά, ξέρω εγώ ότι, έτσι όπως είχα σκύψει, τη λέω είναι σαν να μου κάνεις πρόταση γάμου. Και μου λέει, θέλετε να με παντρευτείτε? Λέω, μάλλον θα έχει αντίρρηση η γυναίκα μου. Α, μου λέει, είστε ήδη παντρεμένοι? Λέω, ναι. Μου λέει, και εμένα, μάλλον ο φίλος μου που βρίσκεται στη Ιαπωνία θα έχει κάποια αντίρρηση. Α, εντάξει, και γελούσαμε. Είχες και τα τυχερά σου. Είχα και τα τυχερά μου και είπαμε και δε από γυναίκα, έτσι. Ύστερα δεν πολύ θυμάμαι πολλά. Το μόνο που θυμάμαι είναι ότι κάποια στιγμή ήρθε, τώρα αναισθησιολόγος, ήταν κάποια νοσοκόμα, είναι όλα λίγο θολά στο μυαλό μου.
και μου είπε ότι όλα καλά, πήγανε όλα εντάξει, μου πάλι στο δωματιάκι εκεί πέρα που ήταν για να ξυπνήσω. Οπότε έγινε η επέμβαση, δεν πήρες χαμπάρι και άρχισες να ξυπνάς. Ναι, αυτό. Άρχισε να φεύγει η νάρκωση, σιγά σιγά να ξυπνάω και κατ' εξαίρεση φέραν και την Αντιγόνη μέσα, γιατί μάλλον για άλλη μια φορά ήμουνα και μετά με το που άρχισε να φεύγει η νάρκωση πάλι αναστατωμένη, γιατί μάλλον ανέβασα πίεση, γιατί ήρθε κανένα 2 φορές το παλικάρι μέσα και μου λέει κυρία Αλεξάνδρα, σας παρακαλούμε κατεβάστε λίγο το χέρι σας, γιατί το μηχάνημα βαράει κόκκινο, και ηρεμήστε λίγο, μπορείτε να κοιμηθείτε λίγο ακόμα αν θέλετε. Ναι. Ναι, γενικώς ήμουνα η αναστάτωση προσωποποιημένη εκείνη την ημέρα και δεν ξέρω πώς μ' αντέξαν όλοι τριγύρω. Τέλος πάντων, φέραν την Αντιγόνη κατ' εξαίρεση μέσα στο δωμάτιο να με ηρεμήσει λίγο παραπάνω. Ύστερα... Για καλή σου τύχη ήρθα νωρίς. Ναι, για καλή μου πάρουν τύχη τηλέφωνο να έρθω. Είχε έρθει η Αντιγόνη νωρίς. Επειδή η επέμβαση, δεν ξέρω αν το είπαμε, έγινε σε μια κλινική που μπαίνεις βγαίνεις, δηλαδή δεν έμεινα μέσα. Δεν είναι νοσοκομείο, δεν έχει. Ναι, έχει και για να μείνει σε ανάγκη 1-2 μέρες άμα χρειαστεί, αλλά στη δική μου περίπτωση δεν χρειαζότανε. Δηλαδή μπήκα, έγινε το χειρουργείο, μόλις συνήλθα, με πήρε πακέτο η Αντιγόνη και γύρισαμε σπίτι. Της εξηγήσαν κάποια πράγματα της Αντιγόνης, τώρα κι εγώ ό,τι κατάλαβα μες στη ζαλούρα μου. Απλά αυτό που μου έμεινε εμένα πάρα πολύ στη μνήμη ως προς παράδοξο είναι ότι σε όλο τον κόσμο οι ναρκώσεις λειτουργούν στο να είναι όλη μέρα σε μία μόνιμη νύστα, χαλαρότητα, να κοιμούνται, να ξυπνάνε και το καθεξής. Σε μένα λειτουργήσε boomerang, γιατί ο ανάποδος άνθρωπος εδώ, ναι, εδώ, είχες υπερένταση, Αλεξά, και είναι λογικό. Δηλαδή την ημέρα του χειρουργείου και πριν το χειρουργείο είχα τρελή υπερένταση από φόβο, από ανασφάλειες, από οτιδήποτε, και μετά το χειρουργείο που γυρίσαμε σπίτι, ενώ εγώ περίμενα ότι όλη την ημέρα θα είμαι τέζα, ήμουνα όλη η μέρα στην τζίτα και έσπαγα τα νεύρα ολονών. Και ζητώ και ταπεινά συγγνώμη γι' αυτό, έτσι. Ήταν σαν να είχε πιει 4 τσίπουρα και δεν ηρεμούσε. Κατά τα άλλα όλα πήγαν καλά και είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα. Ναι, γενικώς δεν μπορούσα να κοιμηθώ, ούτε το βράδυ μπορούσα να κοιμηθώ καλά. Την επόμενη μέρα το μεσημέρι ηρέμησα. Τώρα τι ανάποδο οργανισμό έχω εγώ, άντε πείτε μου εσείς. Αν κάποιος ή κάποια του έχει τύχει το ίδιο μετά από νάρκωση, αντί να είναι όλη μέρα τέζα, όπως είναι στους περισσότερους, να είναι στην τζίτα όπως ήμουν εγώ, παρακαλώ πολύ γράψτε το στα σχόλια να μην νιώθω μόνη. Γιατί θεωρώ ότι είμαι η φωτεινή εξαίρεση. Αυτό ήταν η εμπειρία σου. Πολλά χαζά δεν είπες πάντως. Απλά μιλούσες ακατάπαυστα, πάρα πολύ, συνέχεια. Και όποιος μιλούσε έπρεπε να μπαίνει σε λεπτομέρειες και να λέει τα πάντα. Ας πούμε στο γιατρό που ήρθε και την είπε ότι τη Δευτέρα σε 3 μέρες θα πάμε να κάνει επανεξέταση. Όπως πήγαμε ας πούμε χθες και μου άλλαξε τον επίδεσμο, με είδε, μου είπε κάποια πράγματα. Στο γιατρό λοιπόν που ήρθε και την είπε ότι θα πάμε τη Δευτέρα να την δει πώς είναι τα ράματα και όλα αυτά, αντί να κάτσει να πει «ΟΚ, θα τα πούμε τη Δευτέρα γιατρέ», άρχισε να του λέει «Υπάρχει περίπτωση να οδηγήσω, γιατί η Αντιγόνη δεν οδηγάει καλά στη Γερμανία». Και τον έλεγε εκεί ιστορίες μέχρι να την πω εγώ «Όλα εντάξει, μην αγχώνεσαι, θα τα βρούμε». Μετά πήγαμε στο φαρμακείο, ήθελε να περπατήσει να πάει μέχρι το φαρμακείο να πάρουμε τα παυσίπονα και τα... Παυσίπονα δεν σου δώσανε? Ναι, παυσίπονα. Για να έχουμε. Άρχισε να λέει και εκεί μόλις βγήκα από το χειρουργείο και μπλα μπλα μπλα, όλες τις λεπτομέρειες που ήθελε να πει. Γενικώς εκείνη την ημέρα, πέρα το ότι έπριζα τον κόσμο και τους έσπαγα τα νεύρα, απ' την άλλη πλευρά τους έκανα πολύ ευτυχισμένους. Εντάξει, πήραν χαμπάρι. Σου λέει, κοίτα, στο φαρμακείο τους είπες είμαι από χειρουργείο, οπότε κατάλαβαν ότι είναι από την νάρκωση. Εντάξει, ο γιατρός ήξερε ότι είναι έτσι τα πράγματα. Άμα σε έβλεπε κανένας άλλος στο δρόμο και του μιλούσες έτσι, θα έλεγε το πολύ πολύ, ήπια 2-3 μπύρες
παραπάνω το κορίτσι και είναι χαρούμενο. Στη χώρα της μπύρας είμαστε, οπότε δεν θα με παρεξηγούσανε. Θα με περνούσαν για ντόπια. Μη γελάς, πονάς. Ναι, ακόμα δεν μπορώ. Ακόμα κάποια πράγματα δυσκολεύουν. Το γέλιο πονάει. Το γέλιο βήχας. Λοιπόν, από τη δικιά μου πλευρά, παιδιά, πήγε η Αλεξάνδρα, ξεκίνησε μόνη της και εγώ υπολογίζαμε πάνω κάτω σε πόση ώρα θα έχει τελειώσει, οπότε με πήρε η Αγγελίνα με το αυτοκίνητο, πήγαμε στην κλινική μαζί, περίμενε η κοπέλα έξω γιατί εγώ με το που πήγα και τους είπα ότι ήρθα για την Αλεξάνδρα, οι άνθρωποι κατευθείαν με αρπάξανε και με βάλανε μέσα εκεί στο δωμάτιο που κανονικά δεν επιτρέπεται φυσικά, γιατί είναι και άλλοι ασθενείς, δεν ήταν μόνο η αυτού εξοχώτης εδώ που έκανε χειρουργείο εκείνη την ημέρα. Είδαν την τρελή σου, λέει να σπάρουμε μια γνωστική μπας και την ηρεμήσει. Οπότε με βάλανε μέσα λίγο να ηρεμήσει, ότι δεν είναι μόνη της, ότι δεν το περνάει αυτό μοναχιά της. Καθίσαμε εκεί κάνα μισάωρο, 3/4. Ώρα δεν πρέπει να κλείσαμε. 3/4 σίγουρα ήταν, γιατί ήμουν ακόμα μεταξύ ύπνου, ξύπνιου, αναστάτωση, ζαλούρα, έμπαινε ο ένας, έβγαινε ο άλλος, ερχόταν η νοσοκόμα, ερχόταν η νοσοκολόγος, ερχόταν ο γιατρός, ο ένας έλεγε το ένα, ο άλλος έλεγε το άλλο. Άρες μάρες κουκουνάρες ήμουν εκείνη την μέρα. Λέγανε κι αυτοί, ναι, τους έλεγα κι εγώ ότι καταλάβαινα, ότι δεν καταλάβαινα, τα καταλάβαινε η Αλεξάνδρα έτσι κι αλλιώς. Ναι, ό,τι μου έμεινε και εμένα στο μυαλό. Δεν άφηνε έτσι κι αλλιώς, άσε. Είναι κακό να είσαι control freak. Αυτό είναι μια Είναι αλήθεια. πολύ κακό. Και εγώ είμαι control freak και το είπα και πριν το χειρουργείο στο χειρούργο και γελούσε. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, ρε παιδιά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και όχι τίποτα άλλο. Άμα είσαι, δεν μπορείς και να τα αποβάλεις. Να πεις ότι, εντάξει ρε παιδί μου, θα χαλαρώσω μια μέρα. Δεν μπορείς. Όπως και να έχει, με αυτά και με αυτά γυρίσαμε σπίτι. Μέχρι να ηρεμήσει λίγο και να κλείσει το στόμα της, είδαμε και πάθαμε. Ένα τεράστιο ευχαριστώ στην Αγγελίνα που μας υπομένει. Αυτόν τον ακόμα καιρό και τώρα. μας υπομένει και κάνει υπομονή η κοπέλα. Μας τρέχει από εδώ και από εκεί σε γιατρούς και χειρουργία. Και όχι μόνο. Δεν λες πάλι καλά που υπάρχει άλλος ένας οδηγός στην παρέα. Αυτό είπαμε, σιγά σιγά θα διορθωθεί. Θα δούμε πώς θα γίνει. Ναι, γιατί το καλό, η πλάκα της υπόθεσης είναι που σου λένε εδώ πέρα. Θα κάνεις ένα χειρουργείο. Δεν θα είναι σε νοσοκομείο, θα είναι στην κλινική. Θα μπεις, θα βγεις, θα πας σπίτι σου. Την ημέρα που θα πας σπίτι σου, για 24 ώρες πρέπει κάποιος να σε επιβλέπει. Οκ, δίνει στοιχεία, ποιος σε επιβλέπει και ούτω καθεξής. Ναι. Μετά σου λένε, πρέπει να ξαναπάς στο γιατρό για επανεξέταση και ούτω καθεξής. Αλλά δεν επιτρέπεται να οδηγήσεις. Οπότε, ή θα πρέπει κάποιος άλλος να οδηγήσει, ή θα πρέπει να πας με τα μέσα μαζικής μεταφοράς, που δεν είναι πάντα το πιο εύκολο πράγμα του κόσμου και ας έμεινε πολύ καλό το σύστημα εδώ πέρα. Οπότε δεν στο κάνουν και τόσο εύκολο και απλό. Μια χαρά εύκολο στο κάνουν. Εγώ πάντως, Αλεξά, δεν βρήκα κάποιο πρόβλημα, λύση βρήκαμε. Ναι, ευτυχώς, δόξα τω Θεώ. Και αν δεν μπορείς να μπεις στο τρένο και στο λεωφορείο, και αν δεν μπορούσε η Αγγελίνα, καλά, θα παίρναμε ταξί στην ανάγκη. Βέβαια το ταξί, να σημειώσουμε εδώ πέρα για όσους δεν είναι στη Γερμανία, εδώ λίγο τσιμπάει, τσούζει λίγο. Τι η να τιμή. κάνουμε, άμα Αλλά από το τίποτα, ναι. ή θα τσιμπήσει στην τσέπη ή θα τσιμπήσει αλλού, Αλεξάνδρα μου. Δηλαδή για το ταξί, ας πούμε, θα θέλαμε 40 με 50 ευρώ πήγαινε έλα κάθε φορά. Ναι, βρε κορίτσι μου. Αλλά τι να κάνεις στην ανάγκη. Για μένα δεν είναι πρόβλημα αυτό. Καταλαβαίνεις? Ναι, βεβαίως. Ό,τι λύνεται με χρήματα, εφόσον τα έχεις. Ναι, οκ. Ναι, γιατί δεν μας τρέχουν και από τα μπατζάκια όλους. Ναι, δεν τρέχουν από τα μπατζάκια, αλλά ό,τι λύνεται με χρήματα που έχεις, δεν το συζητάμε, δεν το θεωρούμε πρόβλημα. Αυτή ήταν η εμπειρία της εγχείρησης της Αλεξάνδρας.
Εγώ τη λέω ότι από τη στιγμή που δεν είχε κάποια πάθηση και ήταν απλά ένα άνοιγμα, ένα κλείσιμο. Δόξα τω Θεώ να λέμε. Δεν είχε τίποτα. Και... είναι μία πληγούλα τώρα που θα γιάνει σιγά σιγά. Ναι, θέλει τώρα λίγο καιρό προσοχή, λίγο καιρό δεν κάνω πολλά πράγματα, δεν μπορώ και να κάνω πολλά πράγματα, δηλαδή ούτε να σκύψω ιδιαίτερα, το σήκω κάτσα είναι λίγο δύσκολο, κουράζομαι εύκολα αυτές τις μέρες ακόμα, δεν κάνει να σηκώνω βάρη. Η αναρωτική να είναι καλά, λίγο να κάτσουμε να λέμε τώρα με το δικό μου το μυαλό τώρα πόσο θα κάτσω με την ανησυχία μου, εν πάση περιπτώσει, λίγο να κάτσουμε να ηρεμήσουμε, να γίνει καλά και μετά θα πάμε σε καινούριες εξορμήσεις. Κοίτα, το καλό είναι ότι κάνει να περπατάς. Πρέπει να περπατάω. Πρέπει να περπατάς. Όχι κάνει, πρέπει. Θα έχουμε να κάνουμε πραγματάκια. Εντάξει, κάτι θα κάνουμε και αυτές τις μέρες. Δεν μπορώ να είμαι όλη μέρα σε ένα καναπέ. Όχι. Δεν υπάρχει περίπτωση και δεν κάνει. Να είσαι σε ένα καναπέ. Δεν κάνει γιατί υπάρχουν και θρομβώσεις που κυκλοφορούν μετά τα χειρουργεία. Λοιπόν, έχουμε πολλά πράγματα που μπορούμε να πάμε να δούμε χαλαρά. Βουνά δεν χρειάζεται να ανέβουμε. Πολλές ώρες από το σπίτι δεν χρειάζεται να λείπουμε. Όσο αντέχεις και μπορείς και εμείς και όσο επιτρέπει και ο καιρός, όπως σήμερα που είπαμε να μην καθίσουμε σπίτι για να τα πούμε εδώ με τα παιδιά, είπαμε να βγούμε κοντά στο σπίτι, δεν είμαστε μακριά, στα 500 μέτρα ας πούμε, ούτε καν. Να είμαστε κάτω από μια ωραία καρυδιά. Φυσάει ωραία, έχει έτσι ωραία ατμόσφαιρα. Έχουμε πολύ ωραία θέα. Οπότε γιατί να είμαστε μέσα, βγήκαμε εδώ να σας τα πούμε παιδιά, να δείτε κι εσείς λίγο το μπλε του ουρανού, το πράσινο των δέντρων. Είμαστε λίγο εντάξει με τα γυαλιά, τι να κάνουμε. Να είμαστε και λίγο cool. Ναι, το μας. cool μας μάρανε. Κατά τα άλλα αυτά, έτσι, αυτό το βίντεο θα είναι λίγο υποτονικό. Είναι όμως άλλη μία ανάμνηση. Είναι μία εμπειρία που έζησε η Αλεξάνδρα αυτή τη φορά. Και εσύ την έζησες μαζί μου. Και εγώ την έζησα από την άλλη πλευρά, γιατί την προηγούμενη φορά έζησα εγώ ένα χειρουργείο και ήταν η πλευρά της Αλεξάνδρας διαφορετική. Κοίτα να σου πω όμως, πιο εύκολο, κι ας ήταν πιο κουραστικό, πιο εύκολη μου ήταν η άλλη πλευρά παρά τώρα αυτή. Ναι, γιατί ήταν όλα, περνούσαν από τα χέρια σου και ήξερες τι θα συμβεί και τα είχες τακτοποιημένα όπως τα ήθελες, και επειδή είσαι ένας άνθρωπος που εμπιστεύεται δύσκολα. Έως καθόλου, δηλαδή την Αντιγόνη πέρασε πολύς καιρός μέχρι που να αφηθώ στα χέρια της. Και πάλι. Έλα, εντάξει. Δεν είναι θέμα εμπιστοσύνης, είναι θέμα ότι θέλεις να κάνεις κάποια πράγματα μόνη σου με τον τρόπο σου, Όπως και είναι να στον έχει, άνθρωπο. Δεν θα μαλώσουμε τώρα, αυτό είναι κάτι που θα το κάνουμε αργότερα με κλειστές κάμερες και μικρόφωνα. Δεν μαλώνουμε. Όπως και να έχει, το πέρασες, το είδες. Τελείωσε. Τώρα πάμε προς τα πάνω πάλι. Πάμε για την ανάρρωση, κορίτσι μου. Πάμε να περάσουμε λίγες μέρες όσο καλύτερα γίνεται. Μια δεύτερη άδεια θα έλεγα εγώ. Εντάξει. Θες δεν θες, τρόπος του λέει, από τη στιγμή που δεν μπορείς να δουλέψεις και επιτρέπεται να περάσεις καλά μέχρι ένα σημείο, γιατί εντάξει δεν είμαστε party animals. Δεν αντέχω κιόλας. Δεν έχω κουράγιο. Αλλά αυτό που είμαστε εμείς σου επιτρέπεται να το κάνεις όσο είσαι στην ανάρρωση. Βεβαίως. Επιβάλλεται κιόλας ο καθαρός αέρας και το περπάτημα. Επιβάλλεται. Το είπαμε. Οπότε θα κοιτάξουμε να αναρρώσεις με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Έχω την καλύτερη βοηθό και στήριξη. Στήριγμα και βράχος σε αυτή την... Βράχω τον καημό μου, ξέρετε πως πάει το άσμα. Και εγώ θα βρέχω τον καημό μου. Με κάνεις και γελάω, με ζορίζει ακόμα.
ένα τεράστιο ευχαριστώ για άλλη μια φορά στην Αγγελίνα. Ασυζητητή αυτό. Και σε όλους όσοι συμβάλλαν σε όλη τη διαδικασία, δηλαδή και οι άνθρωποι από την κλινική και αυτά. Ευχαριστούμε και τον γιατρό που ήταν καλός, ευχαριστούμε και τους νοσοκόμες και τους νοσοκόμους. Τους πίκρανες εκείνη την ημέρα, τους γλύκανες χτες που περάσαμε. Βεβαίως κρατάμε το ελληνικό στοιχείο όσο που μπορούμε. Και από τη στιγμή που φέρθηκαν και ήταν πολύ γλυκοί άνθρωποι, δεν το συζητώ. Είπαμε να τους γλυκάνουμε κι εμείς. Πήγαμε στο ελληνικό ζαχαροπλαστείο και πήραμε γλυκάκια να τους κεράσουμε. Αφού μ' αντέξανε, τους αξίζει ένα γλυκάκι. Έτσι. Πάμε να περπατήσουμε λίγο, κορίτσι μου. Πάμε λίγο να πάρουμε αέρα παραπάνω. Εμείς θα σας αφήσουμε εδώ. Ξέρουμε ότι δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, αλλά ήταν μια δικιά μας εμπειρία, έστω και σύντομη. Την κρατάμε και αυτή παρακαταθήκη. Είναι και αυτό κάτι από τη ζωή μας, από την καθημερινότητά μας. Κάτι μας έμαθε, κάτι μας έδωσε. Εννοείται, πάντα. Και τα ξαναλέμε. Στα επόμενα φυσικά. Και στα καλύτερα. Εννοείται στα καλύτερα.